Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για ευχές. Όχι για ευχές πρωτοχρονιάτικες, χριστουγεννιάτικες, γενεθλίων. Θα μιλήσουμε για ευχές που κατά καιρούς έχουμε κάνει μέσα στην καθημερινότητά μας και λέμε εύχομαι αν είχα αυτό, να συνέβαινε το άλλο, να απέφευγα το τρίτο, θα ήμουν πολύ καλά, θα σωζόμουν. Το ερώτημα είναι όμως, από τι θέλω να σωθώ? Κάθε φορά μοιάζει να είναι κάτι διαφορετικό. Θέλω να σωθώ από την οικονομική δυσκολία. Θέλω να σωθώ από τον σωματικό πόνο. Θέλω να σωθώ από την δύσκολη σχέση. Αλλά μήπως όλα αυτά δεν μας έσωσαν τελικά ή μήπως όλα αυτά μας έσωσαν πρόσκαιρα και άρα όταν μιλάμε για σωτηρία μιλάμε για πρόσκαιρη ανακούφιση και όχι για αληθινή σωτηρία. Ας σας καλωσορίσουμε λοιπόν στο σημερινό μάθημα 86. Λέμε κατά καιρούς. Θα σωθώ αν φτιάξω ένα σπίτι, αν έχω χρήματα, αν βρω ένα σύντροφο, αν έχω μια διάκριση, αν πάρω ένα πτυχίο, αν ξεπεραστεί ο κορονοϊός, αν έχω μια ομπρέλα να μην βραχώ. Θα σωθώ αν λειτουργήσει το ίντερνετ. Θα σωθώ αν κάνω ένα παιδί. Θα σωθώ αν βρω έναν οδοντίατρο. Θα σωθώ αν παντρευτώ. Θα σωθώ τώρα αν βρω ένα ταξί. Θα σωθώ αν κάνω οικονομίες. Ένα ποτηράκι νερό και θα σωθώ. Ένα πιάτο φαΐ και θα σωθώ. Μια ιατρική πράξη και θα σωθώ. Αν φύγει αυτός από τη ζωή μου θα σωθώ. Αν πάρω αμάξι θα σωθώ. Αν τρώω υγιεινά θα σωθώ. Αν βρω βενζινάδικο γρήγορα θα σωθώ. Έχουμε ένα σωρό θα σωθώ. Όμως η ερώτηση παραμένει. Σώθηκα τελικά? Ή μήπως μετά ξανά ήθελα ένα ποτηράκι νερό, ξανά ήθελα κάποιος να φύγει από τη ζωή μου, ξανά ήθελα μια διατροφή υγιεινή, ξανά ήθελα κάτι να συμβεί στο σπίτι μου ή να πάρω ένα άλλο σπίτι και πάει λέγοντας. Και εν πάση περιπτώσει, από τι θέλουμε να σωθούμε? Αυτή είναι μια ερώτηση που πρέπει να απαντηθεί. Σας καλούμε να απαντήσετε. Κάθε φορά το να σωθώ, αυτό να συμβεί για να σωθώ, από τι θέλω να σωθώ? Μοιάζει να είναι ένα εξωτερικό κάτι να συμβεί, ένα εξωτερικό αντικείμενο για να σωθώ, που θα με σώσει. Αλλά αυτό με σώζει από τι? Και αν μπορεί να υπάρχει και ένας κοινός παρονομαστής σε όλα αυτά που νομίζω. Από αυτό που νομίζω. Ναι, είναι, βέβαια δεν έχουμε το χρόνο σε αυτά τα σύντομα μαθήματα, σε αυτό το σύντομο καθημερινό σεμινάριο να έχετε το χρόνο να εξεδιπλώσετε τις σκέψεις, αλλά εάν στοχαστείτε πιο βαθιά, κάθε φορά που έχω εκφέρει ένα αυτό για να σωθώ, από τι θέλω στην πραγματικότητα να σωθώ? Από το εγώ, μας γράφει η Βασιλική. Καλά τα λες, Βασιλική. Πράγματι, το σκέφτομαστε όμως αυτό την ώρα που λέμε να βρω ένα βενζινάδικο για να σωθώ. Σκέφτομαι, από το εγώ θέλω να σωθώ στην πραγματικότητα. Το σκέφτομαι την ώρα που λέω να κάνω ένα παιδί για να σωθώ. Όμως θέλω να σωθώ από το εγώ στην πραγματικότητα. Από άγχος, αγωνία και ανασφάλεια. Πολύ σωστά, Αναστασία. Από άγχος, αγωνία και Από τον ανασφάλεια. πόνο, η Από τον Μαρία. πόνο. Επίσης, κάποια άλλη, δεν ξέρω ποιο είναι το όνομα, Ο- είναι ότι χθες κατάφερε να έχει ειρήνη μέσα από μια διαχείριση ενός θέματος και είναι πολύ περήφανη γι' αυτό. Κατάφερε να έχει ειρήνη έξω και μέσα. Νομίζω ότι σώθηκε. Ακριβώς. Δεν ξέρω ποιο είναι το όνομά σας, αλλά εκείνη τη στιγμή σωθήκατε. Από τη σχέση με τον εαυτό μου, Μιχάλης. Από τη λανθασμένη σχέση με τον εαυτό μου, θα λέγαμε, Βέβαια, ναι. βέβαια. Όταν η σχέση είναι εμπόλεμη, θέλουμε να σωθούμε από αυτό. Λέει. Από τις επιθυμίες, Ναι. λέει η Μαρία. Βλέπετε, σιγά σιγά αρχίζετε και διαισθάνεστε ότι αυτό από το οποίο θέλουμε να σωθούμε, ενώ μορφοποιείται στον εξωτερικό κόσμο και αποκτάει, είναι ένα ουσιαστικό, είναι μια κατάσταση, είναι ένα άτομο, στην πραγματικότητα μια ψυχολογική κατάσταση θέλουμε να επιδιώξουμε να μας συμβεί, απαλλάσσοντάς μας από πόνο, αγωνία, σύνδεση με το εγώ, όλα αυτά που είπατε. Αν είναι τα πράγματα έτσι, τότε έχουμε ψάξει για χρόνια όλη η ανθρωπότητα σε λάθος μέρος, γιατί ψάχναμε εκεί έξω.
είχαμε σχέδια που μας πρότεινε το εγώ και τα επιδιώκαμε, αλλά δεν σωζόμασταν, γιατί πάλι βρισκόμασταν με πόνους και αγωνίες. Έρχεται λοιπόν το σημερινό μάθημα να μας πει θριαμβευτικά. Μόνο το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει. Την επανάληψη του μαθήματος 71. Το δεύτερο για σήμερα, η παρακράτηση παραπώνων είναι μια επίθεση στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Άρα μας λέει, αυτό που πραγματικά θα μας σώσει είναι μια αγαθότητα, συγχώρεση, αθώωση, αλλά για να συμβεί αυτό και να νιώσουμε αυτή την απαλότητα, την εξάλληψη των πόνων, του φόβου και της στοιχείας, θα πρέπει να εξαλείψουμε από το νου μας την προθυμία για παράπονο. Ή την τάση για παράπονα, ή τη μηχανική τάση για παράπονα. Ή το αναμάσιμα παραπώνων που Ναι. λέγαμε στο χθεσινό μάθημα, η κατσίκα του νου αναμασάει τα παράπονα. Το μάθημα λοιπόν 71 μας λέει για σήμερα στην επανάληψη, μόνο το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει. Μπορούσαμε να το πούμε για να το κατανοήσουμε αμέσως καλύτερα και να έρθει πιο κοντά μας, μόνο το σχέδιο της αγάπης για τη σωτηρία μου θα πετύχει. Είναι ανόητο να αναζητώ άστοχα γύρω μου για τη σωτηρία. Την έχω δει σε πολλούς ανθρώπους και σε πολλά πράγματα, αλλά όταν άπλωσα το χέρι μου για να την πιάσω δεν ήταν εκεί. Έκανα λάθος και δεν ήξερα που βρίσκεται. Έκανα λάθος στο τι είναι. Δεν θα επιχειρήσω πια μάταιες αναζητήσεις. Μόνο το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει. Και θα χαρώ επειδή το σχέδιό του δεν μπορεί ποτέ να αποτύχει. Το λέει μάταιες αναζητήσεις. Ναι. Και επενδύσεις σε λάθος μέρη. Μερικές μορφές για τις συγκεκριμένες εφαρμογές αυτής της ιδέας είναι οι εξής. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα με σώσει από την αντίληψη που έχω για αυτό το ζήτημα. Εννοείται εδώ ότι είναι μια αντίληψη που εμπεριέχει φόβο, πόνο, επιθετικότητα. Και θα πρέπει να πω επίσης για το παράπονο που μπορεί να ηγερθεί στο νου μου, αυτό δεν αποτελεί εξαίρεση στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία μου. Δηλαδή, εντάξει, να αφαιρέσω τα άλλα παράπονα, αλλά το κεντρικό μου για το πώς μου φέρθηκαν οι γονείς μου, αυτό δεν μπορώ να το εγκαταλείψω. Είναι μέρος της ιστορίας μου. Ναι. Μερικά παράπονα τα έχουμε ως μέρος της ιστορίας μας και δεν τα αφήνουμε γιατί είναι μέρος της ταυτότητάς μας. Έχουμε κάνει τα παράπονα μέρος της ταυτότητάς μας. Έτσι η ταυτότητά μας γίνεται ένα θύμα. Ένα θύμα και ένας αδύναμος που απειλείται από τον έξω κόσμο βέβαια. Εφόσον το βλέπουμε έτσι, απειλείται από τον έξω κόσμο. Μας προτείνει όμως το μάθημα σήμερα να κάνουμε ένα βήμα. Ας το αντιληφθώ αυτό μέσα στο φως του σχεδίου του Θεού για τη σωτηρία. Αυτό το παράπονο. Το Αυτό το παράπονο. θέμα. Αυτό που έχω από την παιδική ηλικία. Αυτή την αίσθηση τραύματος, παραπόνου, δυστυχίας. Ας ζητήσω να το δω μέσα στο φως του σχεδίου του Θεού για τη σωτηρία. Και πάμε στο μάθημα 72. Η παρακράτηση παραπώνων είναι μια επίθεση στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Να δούμε ένα λεπτάκι κάτι εδώ, ότι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία είναι το μόνο το οποίο θα πετύχει και είναι λάθος να το αναζητώ έξω από μένα, μας λέει εδώ, άρα πρέπει να το αναζητήσω μέσα μου. Και πάμε στο μάθημα 72 που μας λέει η παρακράτηση παραπώνων με διώχνει πάλι έξω από μένα, με κάνει να κοιτάω έξω και γι' αυτό είναι μια επίθεση στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία και είναι μια προσπάθεια να αποδείξεις ότι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία δεν θα πετύχει. Ωστόσο μόνο το σχέδιό του θα πετύχει. Επομένως, κρατώντας παράπονα, αποκλείω από την επίγνωσή μου τη μόνη μου ελπίδα σωτηρίας. Δεν θα ήθελα πια να υπονομεύω τα ίδια μου τα καλύτερα συμφέροντα με αυτό τον παράλογο τρόπο. Θα ήθελα να αποδεχτώ το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία και να είμαι ευτυχισμένος. Εδώ μας θυμίζουν και ότι δεν γνωρίζω τα καλύτερά μου συμφέροντα. Ναι, και εμείς τις ασκήσεις. Και μας αποδεικνύει εδώ γιατί δεν γνωρίζω τα καλύτερά μου συμφέροντα. Γιατί όταν έχω παράπονα και τα συντηρώ τα παράπονα, είναι ενάντια στο συμφέρον μου. Εάν το συμφέρον μου είναι η ειρήνη, εάν το συμφέρον μου είναι η χαρά και η ευτυχία, η παρακράτηση παραπώνων με δηλητηριάζει, με το ξενώνει. Οι συγκεκριμένες εφαρμογές αυτής της ιδέας θα μπορούσαν να πάρουν τις εξής μορφές. Διαλέγω μεταξύ της λανθασμένης αντίληψης και της σωτηρίας, καθώς το κοιτάζω αυτό. Αν δω ένα πεδίο παραπώνων σε αυτή την κατάσταση, δεν θα δω το πεδίο για τη σωτηρία μου. Αυτή η κατάσταση καλεί για σωτηρία, όχι για επίθεση. Είναι μια πρόκληση, Μαρία, να σκεφτεί ο νους μας με αυτόν τον τρόπο.
Γιατί όταν έχουμε μάθει να παραπονιόμαστε και να κρατάμε μια πικρία, μια αίσθηση ότι έχω αδικηθεί και δεν έχω δικαιωθεί, δεν παραιτούμε από την επιθυμία να δικαιωθώ, θεωρώντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα λυτρωθώ, θα σωθώ, θα ανακουφιστώ επιτέλους. Η δικαίωση όμως δεν είναι αυτού του κόσμου. Ακόμα και αν ξέρεις, μας δικαίωνε εδώ αυτό ο συνομιλητής μας και πόσες φορές δεν μας έχουν δικαιώσει φίλοι στα παράπονα που τους εκφράζουμε, ότι έχουμε από διάφορους άλλους, ή ακόμα και ο νόμος εδώ να μας δικαιώσει. Δεν λυτρωνόμαστε. Γιατί είναι το κακό δεν φεύγει από το μυαλό μας. Η αίσθηση της βλάβης ή της απειλής δεν φεύγει από το μυαλό μας. Ακόμα και αν δικαιωθούμε, συνεχίζουμε να νιώθουμε ανασφαλείς. Συνεχίζουμε να σκεφτόμαστε το κακό. Και για μας, και για τους άλλους, και για τα δικά μας λάθη. Δεν είναι λύση, λοιπόν. Ναι, και δεν είναι καθολική και συνολική λύση, γιατί κομματιάζουμε την πραγματικότητά μας σε επιμέρους πραγματικότητες. Βλέπουμε σε ένα μέρος ένα πρόβλημα, λέμε αν αυτό το πρόβλημα λυθεί θα σωθώ, αλλά τελικά δεν κατακτώ την ακλόνητη ειρήνη, δεν κατακτώ την αφοβία. Έτσι δεν έχει λυθεί ουσιαστικά το βαθύτερο αίτημά μου, που είναι να νιώσω απρόσβλητη από πόνο, φόβο, μοναξιά. Ίσως να θυμηθούμε εδώ ότι ο κόσμος αυτός φτιάχτηκε ακριβώς για να κρύψει ένα λάθος που κάνουμε, το οποίο λάθος είναι ότι έχουμε αποσυνδεθεί από την αγάπη μέσα μας. Και καθώς το έχουμε κάνει αυτό, είμαστε υποχρεωμένοι από τον τεράστιο πόνο που προκαλεί αυτός ο διαχωρισμός μέσα μας και τον τεράστιο φόβο ότι δεν μπορώ πια να βρω την αγάπη μέσα μου, εξαιτίας αυτού υποχρεωτικά προβάλλουμε έξω. Όλο το παράπονο είναι θα λέγαμε, η επικεφαλίδα, η κορονίδα της ενοχής μέσα μας, η οποία προβάλλεται έξω. Δεν είναι εύκολο κανείς να κατανοήσει ότι το παράπονο που έχει μέσα του είναι ενοχή για αυτόν και ανάγκη είναι να το προβάλλει έξω. Όμως έτσι πολύ περιληπτικά να πούμε ότι όταν έχω ένα παράπονο σημαίνει ότι είμαι αδύναμη, είμαι ανεπαρκής, είμαι θύμα. Εάν είμαι όλα αυτά, είμαι αδύναμη, είμαι ανεπαρκής για να μου έχουν κάνει αυτά και καταλήγω να είμαι θύμα, πες μου τότε γιατί αξίζει την αγάπη. Δεν την αξίζει. Το θύμα μπορεί σε αυτόν τον κόσμο να θεωρούμε ότι δικαιούται την αθώωση γιατί είναι θύμα, δεν είναι ο θήτης, αλλά όχι και την αγάπη. Για να σκεφτείτε μερικές φορές ανθρώπους που είναι θύματα, δεν τους αγαπάτε, τους λυπάστε. Έτσι λοιπόν και άλλοι λυπούνται εμάς. Δεν αγαπιόμαστε επειδή είμαστε θύματα. Μας λυπούμαστε. Αυτό όμως όλο, εκεί που καταλήγω, η ιδέα που καταλήγω να έχω για τον εαυτό μου ότι είμαι ανεπαρκής και ανάξια πια της αγάπης, είναι μια τεράστια ενοχή μέσα μου. Δεν την καταλαβαίνω, αλλά έχω επιτεθεί στο ότι είμαι η αγάπη. Και έχοντας επιτεθεί εγώ έτσι, έχω αυτή την πολύ μεγάλη ενοχή, η οποία προβάλλεται και λέω δεν φταίω εγώ που δεν είμαι η αγάπη και νιώθω ανεπαρκής μέσα μου, φταίς εσύ που μου έκανες αυτό που μου έκανες, που μου μίλησες έτσι. Γι' αυτό εγώ μέσα μου έχω διαχωριστεί από την αγάπη, επειδή εσύ έξω με ανάγκασες γι' αυτό. Αυτό στα μαθήματα ονομάζεται ασθένεια του νου. Και το παράπονο μας αναγκάζει συνεχώς να βγαίνουμε έξω από το νου, να μην σκεφτόμαστε μέσα, αλλά να αρχίσουμε να συνδιαλογόμαστε με τις εικόνες που έχουμε φτιάξει, αντί με τον ορθό νου μέσα. Θα επανερχόμαστε όμως αυτό κατά καιρούς μέχρι να το καταλάβουμε. Έχουμε μία... Ας δούμε μερικές ερωτήσεις τώρα. Η Αθηνά μας έχει γράψει μία ερώτηση από το μάθημα 72. Όταν γεννάμε παιδιά, συμμετέχουμε στην παραπλάνηση ενός πνευματικού όντως δίνοντάς του σώμα? Θα ήθελα να ακούσω τη σκέψη σας ως προς αυτό. Μοιάζει σαν να τα γεννάμε χωρίς τη δική του συνένεση. Πρώτον, η άποψη που έχουμε εμείς είναι ότι γεννιόμαστε κατόπιν συμφωνίας με τους γονείς. Όσο και αν τους έχουμε βρει ακατάλληλους, όποτε συμβαίνει αυτό, ή όσο και αν έχουμε τεράστιες συγκρούσεις με τα παιδιά, όποτε συμβαίνει και αυτό, στην πραγματικότητα η άποψη που εμείς έχουμε εδώ είναι ότι το έχουμε προσυμφωνήσει. Συνεπώς είναι μια αμοιβαία απόφαση για να έρθουμε στον κόσμο του ονείρου. Γιατί ήδη εξακολουθούμε να κοιμόμαστε. Και εμείς και αυτά που γίνονται τα παιδιά μας. Και τώρα έχουμε μια ευκαιρία.
Σε αυτή ακριβώς τη φάση ζωής που βρισκόμαστε, σε αυτό το σημείο, σε αυτόν τον ορίζοντα που έχουμε φτάσει, να αρχίσουμε να ξυπνάμε. Ναι, μα έχω παιδιά ήδη. Πολύ ωραία. Καθώς ξυπνάω εγώ, προσφέρω ένα τεράστιο δώρο σε όλη την ανθρωπότητα, μέρος της οποίας είναι και τα παιδιά μου. Βέβαια. Δηλαδή το σώμα μπορεί να δίνουμε το DNA, αλλά καλυμπράρεται αυτό, ρυθμίζεται ή μπαίνει μέσα σε αυτό το σακουαγιάζ του παιδιού με ό,τι αντίληψη έχει μέσα. Όχι πια το παιδί, αλλά η ψυχή η οποία θα μπει σε ένα μικρό σώμα και θα ονομαστεί παιδί, μέχρι να ξαναγίνει μεγάλο, μέχρι να τελειώσει πάλι η ζωή, να πάει από την άλλη μεριά, να ξαναγυρίσουμε σαν μικρά παιδιά, μετά πάλι να γίνουμε ενήλικες. Και βλέπετε ποια είναι η διαφορά και πώς ο κόσμος μας μοιράζεται και τεμαχίζεται λόγω σώματος. Σε μικρό, σε λίγο μεγαλύτερο, σε πιο μεγάλο και κάποια στιγμή σταματάει και ξανά από την αρχή. Και έχουμε για κάθε κατηγορία διαφορετική αντίληψη για το τι είναι ο άλλος. Πάμε λοιπόν στο διαλογισμό για να τον δούμε ακόμα μια φορά μέσα από τα μάτια του σχεδίου του Θεού για τη σωτηρία. Αυτός ο κόσμος λοιπόν του ορθού νου μπορεί να επεκτείνεται στον κόσμο των μορφών. Γι' αυτό είναι η θεραπεία του νου μας από τα παράπονα. Ο νους μας χρειάζεται θεραπεία, ο νους όλων μας χρειάζεται θεραπεία. Η αποβολή, ρωτάει η Βυργινία, είναι μέρος της συμφωνίας. Τα παιδιά που πεθαίνουν νωρίς είναι μέρος της συμφωνίας. Είναι μέρος της συμφωνίας και μέρος του σχεδίου τους επίσης. Μπορεί να γίνει για διάφορους λόγους ατομικούς που έχει κάθε οντότητα. Ωραία λοιπόν, να είμαστε σήμερα χαρούμενοι, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει ένα σχέδιο σίγουρο. Μπορούμε να στοιχηματίσουμε πάνω σε αυτό. Είναι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία, αλλά για να φτάσουμε σε αυτό πρέπει να θυμηθούμε να αποβάλουμε παράπονά μας. Κάθε φορά λοιπόν σήμερα που μας έρχεται ένα παράπονο, που θα γίνει πάρα πολλές φορές μέσα στην ημέρα, να θυμάμαι ότι αυτό είναι το σχέδιο του εγώ, που είναι το ψάχνε και μη βρίσκεις, και να επιστρέφω αμέσως στον οδηγό μέσα μου και να του λέω βοήθησέ με να δω το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Αμέσως να το κάνω, μην αφήνω χρόνο να χάνεται. Ναι, Αναστασία, καλημέρα με χαρά και χωρίς παράπονο. Καλή σας μέρα. Χαίρετε.